Γαμώτο, μου είχε πέσει η πορτοκαλάδα μου. Ναι, βάλε τώρα τι θα τον κρατήσει. Δεν μου πέσει θα τον κρατήσει. Κάμερα είναι, παιδιά. Συνάδελφοι, αυτή την ώρα φοιτητές της σχολής κατεβάζουν την κάμερα την οποία βλέπετε. Η πράξη είναι συμβολική. Την κάμερα δεν θα την καταστρέψουμε γιατί είναι περιουσία του Πανεπιστημίου. Αλλά μετά από 2 χρόνια κινητοποιήσεων, στις οποίες οι φοιτητές χιλιάδες δηλώναμε στους δρόμους ότι ο νόμος πλαίσιο δεν θα περάσει, ότι θα κάνουμε τα πάντα να μην παραβιαστεί ούτε στο ελάχιστο το άσυλο, θεωρούμε αναγκαίο αυτή η κάμερα να κατέβει. Κάτω τα χέρια από το άσυλο! Το άσυλο ανήκει σε όλο το λαό! Κάτω τα χέρια από το άσυλο! Το άσυλο ανήκει σε όλο το λαό! Έχουμε το νου μας, συνάδελφοι, παρόμοιες ενέργειες για την παραβίαση του ασύλου, είτε με κάμερες είτε με οποιοδήποτε άλλο μέσο, να είμαστε υπεύθυνοι όλοι μας να καταδικαστεί εκείνη την ώρα. Αύριο Γενική Συνέλευση 12 η ώρα να πάρουμε καταδικαστική απόφαση, γιατί δεν γίνεται λίγες μέρες πριν τον εορτασμό του Πολυτεχνείου, μετά από τόσους αγώνες των φοιτητών, να νομιμοποιείται η καταγραφή και παρακολούθηση από την Ελλάδα των κινητοποιήσεων μας.